Χαίρετε αγαπητοί μας φίλοι. Σήμερα θα μιλήσουμε για την παρθενικότητα, μάλλον καλύτερα την αϊπαρθενία της Παναγίας. Αυτό τα λέμε διότι υπάρχουν χριστιανοί λεγόμενοι οι οποίοι δεν δέχονται το αϊπάρθενο και λένε ότι η Παναγία έκανε πολλά παιδιά. Κάνουν αυτό το λάθος γιατί δεν προσέχουν τι λέει το Ευαγγέλιο. Θα αποδείξουμε τώρα εμείς από το Ευαγγέλιο ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν λένε σωστά πράγματα, έχουν κάνει λάθη πάνω στο θέμα της Παναγίας. Έχουν κάνει λάθη. Και θα πούμε πρώτα ότι η Παναγία παρέμεινε παρθένα, όπως το λέει και η προφητεία. Παράδοξο πράγμα φαίνεται και όμως αληθινό. Έχουμε προφήτες πως η Παναγία και μετά τον τόκο της έμεινε επάρθενος. Το δόγμα της Ορθοδοξίας, το τρίτο μεγάλο δόγμα της Ορθοδοξίας είναι το ότι η Παναγία είναι Θεοτόκος και Χριστοτόκος, όπως λένε δεν μπορούν να αρνηθούν ότι γέννησε τον Χριστό βέβαια, αλλά δεν μπορούν να δεχθούν ότι είναι Θεοτόκος. Γι' αυτό υπάρχει το Ευαγγέλιο που λέει Θεοτόκο. Εκεί που μιλάει με την Ελισάβετ και της λέει η Ελισάβετ, η οποία πρώτα γέμισε με Πνεύμα Θεού και κατόπιν της λέει πως είναι δυνατόν να έρθει η μητέρα του Θεού σε μένα. Εκεί λοιπόν βλέπουμε την Θεοτόκο. Εγέννησε Θεόν. Έτεκε Θεόν και άνθρωπον συγχρόνως. Αυτό είναι το τρίτο δόγμα της Ορθοδοξίας. Το πρώτο είναι της Αγίας Τριάδος. Το δεύτερο είναι της ανανθρωπίσεως του Ιησού Χριστού, του Λόγου του Θεού που έγινε άνθρωπος και ονομάστηκε Ιησούς. Αυτά τα τρία μεγάλα δόγματα της Ορθοδοξίας. Αν μας ρωτήσει κανείς, μας ρωτήσει ποια είναι τα τρία μεγάλα δόγματα, θα του πούμε ότι αυτά είναι, τα κύρια δόγματα είναι αυτά. Τώρα υπάρχουν και άλλα δόγματα δευτερεύοντα, αλλά δεν θα ασχοληθώ αυτή τη στιγμή με όλα τα δόγματα. Ξέρουμε πάντως ότι το μεγάλο και κύριο δόγμα είναι αυτό της αϊπαρθενικότητας της Θεοτόκου, η οποία έμεινε παρθένος. Πρώτου τόκου ήταν παρθένος, αλλά και μετά τον τόκο. Αυτά τα τρία μεγάλα δόγματα. Οι αιρετικοί δεν δέχονται το αϊπάρθενο της Παναγίας, επειδή δεν έχουν ερμηνευτές του Ευαγγελίου τους Αγίους Πατέρες. Ούτε δέχονται την Ιερά Παράδοση. Η Ιερά Παράδοση θα πει πώς κινήθηκε η Εκκλησία όλα αυτά τα χρόνια. Πόσους Αγίους έβγαλε, πόσους μάρτυρες. Δεν γεννήθηκε η Εκκλησία εχθές. Η Εκκλησία έχει πάρα πολύ μεγάλη παράδοση, δηλαδή ιστορικό χρόνο ο οποίος κύλησε 2.000 τόσα χρόνια. Πέρασε πολλά η Εκκλησία για να στερεωθεί. Λοιπόν, υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι γνώρισαν την Παναγία, όπως είναι ο Λουκάς, ο οποίος τη ζωγράφησε κιόλας. Η Παναγία ζούσε σαν ψυχοκόρη στην οικογένεια του Ιωσήφ, ο οποίος έχει χειρέψει και είχε παιδιά από το γάμο του. Τα λεγόμενα αδέρφια του Ιησού. Δεν ήταν αδέρφια πραγματικά, ήταν της οικογένειας παιδιά. Αφού η Παναγία ήταν μέσα στην οικογένεια του Ιωσήφ. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα γνωρίζει κανείς όταν μιλάει για το θέμα της Παναγίας, να μην παρασύρεται από πολλούς οι οποίοι λένε άλλαντάλλον. Άλλαντάλλον λένε. Γιατί δεν έχουν ζυμωθεί και δεν ξέρουν πώς είναι τα πράγματα. Και το μόνο που ξέρουν είναι να λένε από το μυαλό τους μερικά πράγματα, τα οποία βέβαια δεν είναι πραγματικά. Είναι επίπλαστα και ψεύτικα, αιρετικά. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε. Η Ιερή Παράδοση, την οποία παραδέχεται η Ορθοδοξία, μας έχει πει ότι έχει μεγάλη διαφορά ηλικίας από τον ίδιο τον Ιωσήφ, 30 ή 40 χρόνια. Ήταν ψυχοκόρη δηλαδή, την δώσανε στον Ιωσήφ για να την προστατεύει την Παναγία, γιατί έπρεπε να έχει έναν άντρα ούτως ώστε να μην πάθει
Αυτό που πάθαιναν οι γυναίκες που δεν είχαν απροστάτευτες δίχως άντρα, τις έλεγαν πού βρήκες αυτό το παιδί, και αν δεν μπορούσαν να το δικαιολογούσαν, λιθοβολούσαν τη γυναίκα. Ήταν σκληρός ο νόμος τότε. Ο γάμος λοιπόν δεν υπήρχε. Ο κόσμος ίσως να νόμιζαν ότι ο Χριστός είναι κατά σάρκα Υιός του Ιωσήφ, αλλά ο Χριστός γεννήθηκε δίχως άνδρα, εφόσον ο πατέρας του ήταν ο Θεός, το Άγιο Πνεύμα. Πνεύμα Άγιο θα σε επισκιάσει, είπε ο Γαβριήλ, ο Αρχάγγελος στην Παναγία, και αυτό το πνεύμα θα σε κάνει να γεννήσεις τον Υιόν σου, ο οποίος θα είναι ο λυτρωτής του κόσμου, θα τον ονομάσει και Ιησού. Όσοι δεν τα ξέρουν και δεν τα πιστεύουν αυτά, λένε ό,τι τους έρθει στο μυαλό. Λένε ότι η Παναγία είχε και άλλα παιδιά. Έτσι διαψεύδουν τις προφητείες και ονομάζουν την αϊπάρθενο Μαρία μία γυναίκα η οποία γέννησε τον Ιησού Χριστό. Εμείς ως Ορθόδοξοι πιστεύουμε στην Παναγία και πιστεύουμε το αϊπάρθενο της Παναγίας και το ότι, και όπως όλοι οι μεγάλοι φωστήρες της Ορθοδοξίας, όλοι οι Άγιοι, όλοι οι πατέρες, όλοι οι φωστήρες δάσκαλοι της Εκκλησίας, όπως είναι ο Άγιος Χρυσόστομος, ο Άγιος Βασίλειος, ο Άγιος Κωνσταντίνος, ο Άγιος Νεκτάριος, ο Ιερός Νικόλαος Καβάσιλας και πολλοί άλλοι. Όλοι αυτοί δεν μπορούν έστω να σκεφτούν ότι το σώμα αυτό το καθηγεσμένο που κοιήθηκε και γέννησε και ενανθρώπισε το σωτήρα του κόσμου ήταν δυνατόν να έχει συνουσία με άνδρα, εφόσον ο ίδιος ο Θεός το είχε καθηγιάσει και το είχε κάνει ναό δικό του για να ενσαρκωθεί από εκεί ο μονογενής Υιός του Θεού, ο Ιησούς Χριστός. Πώς τολμούν λοιπόν να λένε τέτοια ανουσιουργήματα αυτοί οι άνθρωποι? Είναι ανοησίες κατ' ουσίαν, προσβολές κατά των Αγίων και κορυφαίες προσβολές κατά της Παναγίας, που είναι το δεύτερο τιμόμενο πρόσωπο μετά την Αγία Τριάδα. Να ξέρουμε. Το δεύτερο τιμόμενο πρόσωπο μετά την Αγία Τριάδα είναι η Υπεραγία Θεοτόκος. Πρέπει λοιπόν να ξέρουμε τα δόγματα για να μπορούμε και να απαντούμε σε αυτούς τους ανθρώπους που λένε αυτά. Μετά τον Χριστό, το αγιότερο πρόσωπο είναι η Παναγία. Πού στηρίζουν οι αιρετικοί αυτή την υποτίμηση απέναντι στην Παναγία? Λένε πως το Ευαγγέλιο. Αυτοί λένε. Να δούμε, λέει, τη γνώμη μας. Οι Προτεστάντες συγκρούστηκαν με τον Πάπα, ο οποίος ήταν κακός. Είχε υποτιμήσει το πρόσωπο, υπερτιμήσει το πρόσωπο της Παναγίας ο Πάπας. Ο Πάπας έλεγε ψευδός και αστήρικτα ότι η Παναγία γεννήθηκε δίχως σπέρμα ανδρικό, καθώς δηλαδή και ο Χριστός. Εξίσωνε δηλαδή τη γέννηση της Παναγίας με τη γέννηση του Χριστού. Λάθος μεγάλο. Μόνο ο Χριστός γεννήθηκε άνευ σπέρματος ανδρός. Η Παναγία είχε πατέρα Ιωακήμ και μητέρα Άννα. Αυτά λέει το Ευαγγέλιό μας. Είναι αδιάψευστα στοιχεία. Από μίσος λοιπόν κατά των παπικών, που έλεγαν για την άσπορη σύλληψη της Παναγίας, οι Προτεστάντες έφτασαν στο άλλο άκρο και υποβίβασαν την Παναγία ως μια συνηθισμένη γυναίκα που δεν πρέπει να τιμάται, λέει, ως Υπεραγία Θεοτόκος, ούτε καν σαν Θεοτόκος, παρά μόνο Χριστοτόκος. Αυτά είναι μεγάλα και θεολογικά σφάλματα που δυστυχώς παρόλες τις υποδείξεις δεν τα διορθώνουν οι αιρετικοί. Γιατί αφού τους αποδεικνύουμε ότι δεν είναι σωστά αυτά που λένε, δεν τα διορθώνουν. Περίεργο είναι αυτό και μάλλον είναι δουλειά του αντικειμένου. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Επίσης λένε στο Ευαγγέλιο, στο γάμο της Κανά, λέει ο Χριστός στη μητέρα του, τι υπάρχει μεταξύ εμένα και σένα γυναίκα. Άρα θεωρούν ότι την υποτιμά. Δεν ξέρουν όμως κατόπιν ότι πράγματι έκανε αυτό που του έλεγε η Παναγία. Έκανε το θαύμα με το νερό, το έκανε κρασί γιατί δεν είχε ο κόσμος εκεί να πιει άλλο κρασί, το είχαν εξοδέψει. Αλλά εκτός τούτου είναι μεγάλο σφάλμα αυτό, διότι δεν ξέρουν τα Ευαγγέλια. Ο Χριστός μιλάει στο γάμο της Κανά στη μητέρα του, τι υπάρχει μεταξύ εμένα και σένα, της λέει, όχι υποτιμητικό, αλλά για να γνωρίζουν το βάθος των λόγων αυτού. Ο Χριστός είναι έτοιμος να βγει στη δημόσια ζωή και είχε συμπληρώσει το 30ο έτος της ηλικίας του και σύμφωνα με την εβραϊκή παράδοση έπρεπε να αρχίσει τη δράση του σαν ραβί, σαν διδάσκαλος.
Άρα κανένας δεν έπρεπε να επέμβει, ούτε ακόμα η μητέρα του, η οποία ήταν μια γυναίκα που δεν μπορούσε ούτε να διορθώσει, ούτε να συμβουλέψει τον Χριστό σε αυτά τα πράγματα, άλλο στο σπίτι και άλλο στη δημόσια δράση. Γι' αυτό λοιπόν της είπε ότι τώρα από εδώ και πέρα εγώ δρώ με την προσταγή του πατέρα μου. Εσύ δεν μπορείς να μου λες τι θα κάνω. Και της το είπε με έναν τρόπο που εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε τώρα τα λόγια αυτά. Μπορεί να της είπε η μητέρα, μην ανακατεύεσαι στα δικά μου θέματα. Αλλά το Ευαγγέλιο μας γράφει τι εμείς και εσύ γίνε. Ήταν έτοιμος ο Χριστός να βγει στη δημόσια δράση και είχε συμπληρώσει το 30ο έτος που ήταν σύμφωνα με την εβραϊκή παράδοση εκείνο το στοιχείο για το οποίο τον έκανε να μπορεί να διδάξει. Πριν από τα 30 δεν μπορούσε κανείς να διδάξει, να μπει στη συναγωγή και να ανοίξει τα βιβλία. Γι' αυτό και το Ευαγγέλιο δεν περιγράφει τον Χριστό από τα 12 μέχρι τα 30, γιατί θα έγραφε και άλλα πράγματα περιττά που δεν ενδιαφέρουν τόσο όσο ενδιαφέρει η δράση του Χριστού, τα θαύματά του και η διδασκαλία του. Το έργο ήταν αποφασισμένο από τον Θεό και έπρεπε να δρούσε σύμφωνα με αυτό το έργο, το οποίο δεν αποκάλυψε και σε κανέναν άνθρωπο ακόμα ούτε στην Παναγία. Είχε πει τι θα κάνει ο Χριστός. Δεν έπρεπε λοιπόν να τον συμβουλεύει πλέον, διότι γινόταν ένα θεϊκό έργο της σωτηρίας της ανθρωπότητας. Τρίτον, αν ο Χριστός υποτιμούσε, όπως λένε, την Παναγία, δεν θα έλεγε στον Ιωάννη στο Σταυρό, «Ιδού η μητέρα σου», αλλά του είπε, «Να η μητέρα σου», και Ιωάννη, «Να η μητέρα σου», και στην Παναγία είπε, «Ιδού ο Υιός σου». Ο Ιωάννης θα είναι από εδώ και πέρα αυτός που θα μένει μαζί σου, όχι εγώ, και με αυτόν τον τρόπο προστάτευσε και τη μάνα του, αλλά έδωσε και την δυνατότητα στον Ιωάννη να αγιαστεί περισσότερο μαζί με την Παναγία, αφού θα ήταν μαζί στο ίδιο κατάλημα. Την προστάτευε δηλαδή ο Ιωάννης. Και εκτός τούτου δεν είναι καθόλου υποτιμητικό αυτό. Ο Χριστός ήταν πάντα λεπτός στις σκέψεις του και στις ενέργειές του και δεν έκανε ποτέ λάθη ως Θεός. Εμείς δεν ξέρουμε να ερμηνεύσουμε καλά αυτά που λένε τα Ευαγγέλια. Όσον αφορά τις εικόνες που λένε, να ξέρετε, ο Ευαγγελιστής Λουκάς ζωγράφισε την Παναγία. Και έχουμε ακόμα εικόνες του Λουκά. Βέβαια, καταλαβαίνετε από τη φθορά εκείνη, είναι μόνο διασωσμένο το πρόσωπο ελάχιστα και πολλά μέρη της Ελλάδος έχουν κάποια εικόνα που είναι ή του Λουκά ή αντίγραφο από του Λουκά την εικόνα. Να ξέρουμε λοιπόν ότι η Ιερά Παράδοση μας λέει πολλά τα οποία δεν τα δέχονται οι αιρετικοί. Εμείς στηριζόμαστε και στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη και άρα επιπλέον στην Ιερά Παράδοση. Δηλαδή στην ιστορία της Εκκλησίας. Από την πρώτη μέρα που γεννήθηκε η Εκκλησία, την Πεντηκοστή, μέχρι σήμερα. Η οποία αυτή η Ιερά Παράδοση μας δείχνει πώς κινήθηκαν οι Άγιοι, τι διωγμοί έγιναν, τι έκαναν οι αυτοκράτορες, τι χίλια πράγματα, χιλιάδες, εκατομμύρια πράγματα, τα οποία συνέβησαν από τότε μέχρι τώρα. Όταν οι Προτεστάντες δεν δέχονται την Ιερά Παράδοση, κάνουν ένα σπουδαίο και μεγάλο λάθος. Αυτά ας τα δούνε και ας καταλάβουν ποια είναι η σωστή Εκκλησία του Χριστού. Και ας επιστρέψουν και θα γίνουν οπωσδήποτε δεκτοί. Διότι δεν έχουμε καμία πρόθεση να μην επιστρέψουν. Τουλάχιστον οι πατέρες, οι Άγιοι Πατέρες, έχουν αυτή τη συγκεκριμένη στάση. Όποιος μετανοεί να τον εφέρουν μέσα στους κόπους της αληθινής Εκκλησίας που είναι η δικιά μας Ορθόδοξη Εκκλησία. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε, κύριοι και κυρίες, αγαπητοί φίλοι και αδερφοί. Μέχρι την επομένη μας εκπομπή θα έχουμε και ένα άλλο θέμα. Να είστε καλά, η Παναγία να σας φυλάει πάντοτε.